Ρωσάκι αγόρι μου. Τι κάνεις, καλά είσαι? Έλα. Ξυπνήσαμε τώρα. Ναι. Κοιμήθηκες καλά? Σαν πολύ ξεκάβλο. Τόσο ρε. Μετά όμως σκότειξε με κάτι κάβλες πρωινές Σπαρταράν. Λίγο, πολλά τα λεφτά. Μία να έχεις εδώ, μπαμπα. Μία να έχεις εδώ πέρα. Λέτε, πήγαμε χτες 2 χορσπαίδες, 1 κλαμπ, φάσους 9 γκόμενες, όλα τα λεφτά. 2 στην πρώτη χορσπαίδα, 4 στη δεύτερη χορσπαίδα και 3 στο κλαμπ. Είσαι μεγάλος, εντάξει τώρα. Σαν τον άλλο στο American Pie. Ναι ρε, έτσι. Εσύ τι πέρας χτες? Εγώ μια χαρά. Μια χαρά λίγα. Πώς φασώθηκες χθες? Με μία. Μόνο? Ναι, αλλά μου τα έκανε όλοι. Α, μπράβο. Άξιζε φίλε. Έτσι. Μετά πήγαμε και στο κλαμπ, τα σπάσαμε. Πόσο χαλάσαμε, 200 ευρώ? Κάπου εκεί. Ήρθαμε και εδώ, πιάμε κι άλλο. Μαλάκα. Να το ίσχυ. Γιατί? Στο Φρωμάι 15. Έχω 2 ποτήρια. 15 χρόνια στο Φρωμάι, μαλάκα. Για να μην το δει η μάνα μου, κατάλαβες. Κατάλαβα, λες. Τώρα πρέπει να μαζέψω όμως. Μάζευε, για να φύγω κι εγώ. Τι έχει στάρ? Ειδήσεις, έλεος. Α, αθλητικά, ναι. Όσο θα πήγε την μπαλά, θες δεν έπαιζε. Καλά το κυλώσει, ναι. Αδερφέ, Ναι. πότε θα ξαναβγούμε? Πότε θα ξαναβγούμε? Δεν ξέρω, κάποτε. Πρωτοχρονιά που θα πάμε? Μπουζούκια. Μπουζούκια? Σε ώρα μιλάς τώρα? Ναι. Έλα ρε μαλάκα. Ναι. Καλά πάμε. Τι σε χλάει. Εγώ θέλω κλαμπ. Πάμε πρώτα σε κλαμπ. Θέλω στο Stamp Club. Stamps Club. Stamps Club. Όλα τα κλαμπ, έτσι. Όλα τζάμπα. Φαΐ τζάμπα. Βασικά χθες είπα 3 κομμάτια μουσακά, φίλε, κάβλε. Δεν το μπόρεσα ρε, δεν μου αρέσει καθόλου μουσακάς. Στο πούτσο μου, εγώ όλο το ταψίνα είχα και το... Είσαι και ψυχάκες, εντάξει. Είναι εκείνη που κύρισε. Τυχερή αυτή που θα σε πάρει. Από πού θα σε πάρει? Από πίσω. Ω. Πάρε βάτη, θυμάσαι πότε. Θα σου πάνε κάνει για γάμο. Εντάξει. Ω. Πορείτες, πώς το βλέπεις. Και το από κάτω, μπέκονον, όχι πράγμα, όχι αστεία. Μπέκονον. Λίγο. Μαλάκα, εσύ θέλεις να ανοίξουμε την μπέκονον. Ναι φίλε, με τη τσιγάρα όμως έχει γίνει φόψε εδώ μέσα. Ήρθε ο χειμώνας ρε. Ωραία. Σαν περιμένω να το πεις. Ναι, και του λέει. Τώρα ήρθε ο χειμώνας. Δεν έχει πει εδώ και πόσο ήρθε. Το πρωί είχαν αρνητικές θερμοκρασίες. Οι μεγαλύτερες θερμοκρασίες βέβαια Κοιτάξτε. Αυτό είναι το ποτήρι μου και αυτό είναι το Γιώργο. Εγώ το τέλειωσα, είμαι μοντέλος. Ναι, εγώ όμως έβαλα κι άλλο. Εντάξει, μετά τα 4 ποτήρια εγώ δεν ήμουν καλά. Μαλάκα βρωμάει εδώ μέσα. Τι λέγω τα 6 ποτηριά και τα ήπια. Μαλάκα στο κλαμπ πόσα ποτηριά έπιαμε ρε μαλάκα. Τι ποτηριά, μπουκάλια έπιαμε ολόκληρα. Είναι 2 μπουκάλια, κάτι σφινάκια. Έμψε τα. Εντάξει, Καλά και τα μπουκάλια τα έπιαμε όλα. Το ήταν μούφα, το άμμος. Ναι. Αλλά εντάξει, αφού είχε ποτό μια χαρά ήμασταν. Όχι και εγώ δεν ήπια και πολύ ρε μαλάκα. Το μισό μπουκάλι το κέρασα στην άλλη ρε φίλε.
Μια χαρά είναι. Λοιπόν, εντάξει, φεύγω εγώ. Γεια σας, τα πούμε, φιλάκια.